Μιλάμε για το απόλυτο ξενέρωμα DLC. Είναι ένα τεράστιο red flag. Και πάμε στοίχημα ότι δεν είναι μόνο αυτό που νομίζεις. Γιατί δεν είναι ένας λόγος, είναι πολλοί που θα τους χωρίσω σε 3 κατηγορίες και ο τελευταίος θα είναι η προσωπική μου άποψη. Ο πρώτος λόγος είναι το nerf που έγινε στα payout, δηλαδή στις πληρωμές που γίνονται μετά από κάθε heist ή raid. Θα δούμε τι ισχύει, αλλά πρώτα θέλω να απολογηθώ που δεν θα βγάλω guide για το καινούριο heist, αν και έχω έτοιμο βίντεο για το scope out. Έχω βάλει μέσα ακόμα και τα 5 σημεία που θα βρίσκεις στα κλειδιά για να μπορείς να μπεις από το sewer. Έχω σχεδόν έτοιμο guide με όλα τα prep και όλα τα approach για το τελικό heist. Επειδή τα έκανα και από τα 2 account που έχω, μέχρι που κατάλαβα ότι το full payout λίγο πάνω από 2 εκατομμύρια είναι μόνο για μια φορά μέσα στη βδομάδα και τις επόμενες φορές θα παίρνεις 400 χιλιάρικα. Πάντως, αν θες να δεις τα guide, γράψε guide στα σχόλια. Το ξενέρωμα τώρα ήταν επικό με το καινούριο DLC και ένιωσα κάπως όπως με τον αγώνα του McGregor που αδειμονούσα να το δω να επιστρέφει και αυτοτραυματίστηκε στα πρώτα δευτερόλεπτα. Αυτό ακριβώς έκανε και η Rockstar που ασέλγησε στο Κάγιο Περίκο και μείωσε την πληρωμή στα βασικά loot. Με το πιο πιθανό από αυτά την τεκίλα να αξίζει μόνο 400 χιλιάρικα πια, ενώ για να έχεις πιθανότητα να αποφύγεις την τεκίλα και να βγει κάτι καλύτερο, δεν πρέπει να ακουμπείς στο Κάγιο Περίκο για μια εβδομάδα. Το Pink Diamond παραμένει το καλύτερο loot που έχει χάσει σχεδόν 400 χιλιάρικα σε αξία και έχεις πάρα πολύ μικρές πιθανότητες να σου τύχει. Έχουν μειώσει την αξία στα secondary loot, ακόμα και στο save, αλλά το Κάγιο παραμένει γρήγορος τρόπος να βγάλεις λεφτά. Εγώ μάλιστα έχω φτιάξει και 2 ακόμα account, ένα στον ανιψιό μου και ένα στο γιο του κολλητού μου και τους έχω αγοράσει το Kozatka και το Sparrow, εννοείται, για να μην χρειάζεται οι γονείς τους να αγοράζουν Shark Card, αλλά θα επανέλθω σε λίγο σε αυτό το θέμα. Και πάμε στα επόμενα αυτογκόλ της Rockstar που τα έκανε σαλάτα. Με γενική φιλοσοφία να παίρνεις αυξημένη πληρωμή την πρώτη φορά που θα κάνεις κάτι μέσα στη βδομάδα, αλλά μειωμένη για κάθε φορά που θα το ξανακάνεις. Ξεκινάμε με το contract του Dr. Dre που θα πάρεις $99.800 παραπάνω την πρώτη φορά στη βδομάδα, ούτε 100 χιλιάρικα δηλαδή ψιλικατζίδες της Rockstar, που είναι και χλιμίτζουρες, αλλά την επόμενη φορά που θα κάνεις το Dr. Dre θα πληρωθείς 900 χιλιάρικα μόνο. Το ίδιο συμβαίνει και με το Clacking Bell που θα πάρεις 600 χιλιάρικα την πρώτη φορά μες στη βδομάδα, αλλά μετά θα πάρεις 400 χιλιάρικα. Με το καζίνο έχει μεταβληθεί αξία για κάθε είδους loot ξεχωριστά, που δίνει πολλά παραπάνω για την πρώτη φορά της εβδομάδας σε σχέση με πριν, αλλά την επόμενη που θα τα κάνεις θα πάρεις σχεδόν τα μισά. Εδώ η παγίδα μπορεί να είναι ότι νομίζουμε πως θα κάνουμε μια φορά το artwork, την άλλη το gold, μετά το cash. Και αν έχουμε φίλους, θα μπορούμε να το πάμε να αλλάξει και να μαζεύουμε χρήμα. Αν ισχύει αυτό, OK, δεν υπάρχει πρόβλημα. Γιατί αν το συνδυάσεις με τους φίλους σου, κάνεις και το Κάγιο Περίκο μια φορά τη βδομάδα, κάνεις και το Curse Heist, τότε ψιλοβγαίνει. Αλλά φοβάμαι ότι μόνο μια φορά θα κάνεις το καζίνο με αυξημένο payout και τις επόμενες θα είναι το μισό, ανεξάρτητα από το loot, από το είδος του loot δηλαδή. Αν το έχεις κάνει 2 φορές, έχεις βγάλει συμπέρασμα, γράψει στα σχόλια. Το No Way Out με το bonus δίνει καλά λεφτά για πρώτη φορά και αν κάνεις και τα side quest παίρνεις λίγα παραπάνω και είμαι το μόνο ελληνικό κανάλι που τα έχω βγάλει, γι' αυτό έχω και τα λιγότερα views και το μόνο που την έχει γλιτώσει από αυτό το DLC είναι το χειρότερο, το Oscar Guzman που πήρε γενναία αύξηση, αλλά για αυτό θα μιλήσω στο τελευταίο κεφάλαιο. Και πάμε στο Doomsday Heist που το πετσόκοψαν. Ένα heist που δεν το έκανε κανένας legit επειδή έδινε πολύ λίγα λεφτά με prep που τα περισσότερα ήταν απέσια, παίρνανε πάρα πολύ ώρα και έτσι όλοι που έκαναν το Doomsday Heist ήταν για το glitch. Εδώ τώρα πάμε στο γιατί έγινε αυτό που έγινε σε αυτό το DLC. Και είναι η συνέχεια αυτού που είχαμε πριν λίγο καιρό, δηλαδή να μειωθεί το resale value στα οχήματα που έχεις και να παίρνεις μόνο 500 χιλιάρικα, όσο ακριβό και αν είναι το όχημα που πουλάς ή πόσα έδωσε για τα upgrade. Η Rockstar τιμωρεί όσους παίζουν legit επειδή δεν μπορεί να αντιμετωπίσει τα glitch, δεν μπορεί να ακυρώσει τα duplicate cars και βάζει στάνταρ τιμή για όλα τα resale. Δεν μπορεί να σταματήσει τα replay glitch η Rockstar στα heist και μειώνει την τιμή τους μέσα στη βδομάδα. Αυτό ακολούθησε. Σου είπα πριν για τα παιδιά που βοήθησαν να τους φτιάξω το account για να βγάζουν λεφτά από το Κάγιο και αντί να βλέπουν τα βίντεο μου για να το κάνουν legit, βλέπουν βίντεο πώς θα το κλιτσάρουν. Το επόμενο βίντεο θα είναι γιατί παίζει λάθος στο GTA, αλλά ας μείνω στο θέμα. Τα red flag για τη Rockstar είναι ότι πλέον έχει γίνει άπλιστη και θέλει να βγάζει λεφτά από τα Shark Card που θα τα δώσουν πιο εύκολα τα παιδιά που θέλουν να αποκτήσουν γρήγορα αυτά που αξίζουν πολλά εκατομμύρια σε game money. Δεν έχουν υπομονή να γκραϊντάρουν συνέχεια το ίδιο πράγμα και ξέρεις τι ακολουθεί, η αγορά είναι oppressor που θα χρειαστείς παραπάνω από 10 εκατομμύρια, έτσι όπως έχει φτιαχτεί το GTA Online. Και εκεί που το GTA ήταν ένα παιχνίδι που σε άφηνε να βγάλεις λεφτά όσο έπαιζες το παιχνίδι, να γκραϊντάρεις δηλαδή και να προχωρήσεις
και έτσι μάζεψε εκατομμύρια παιχτών, τώρα έγινε όπως τα pay to win mobile games. Και προς το παρόν δεν είναι το μόνο άσχημο, είναι άσχημες προβλέψεις για το GTA 6 Online. Πίστευα ότι σε αυτό το DLC θα δούμε κάτι για το gameplay του GTA 6, αλλά δυστυχώς δεν είδα κάτι καινούριο. Πέρυσι το Cargos DLC, ας πούμε, είδαμε να ταΐζουμε σκύλους, να ξεκλειδώνουμε πόρτες με τα χέρια μας. Αυτά δεν τα ξαναείδαμε. Στο επόμενο DLC είδαμε το slow motion του Michael, ένα μόνο mission, που περίμενα να το ξαναδώ προσωπικά, δεν το ξαναείδαμε τώρα. Θα ήταν κάτι καλό να έμπαινε. Τώρα το καινούριο DLC ήταν μια ξαναζεσταμένη πατάτα και μάλιστα για χιλιοστή φορά. Τέτοια ιδέα που δεν μπορείς όχι να το παίξεις, αλλά ούτε καν να το δεις. Περίμενα τόσο καιρό για αυτό το DLC. Πίστευα θα δούμε πολλά πράγματα όπως τους ήρωες του Story Mode να μπαίνουν στο GTA Online όλοι μαζί. Πίστευα θα κάνουν patch στα God Mode Glitch, τα Invisible και όλα αυτά, για να αποκατασταθεί η αξιοπιστία της Rockstar, αλλά αρχίδια. Το παιχνιδάκι απλά δεν παίζεται. Ακόμα και εγώ που έχω βγάλει πάνω από 1,5 δις, έχω αγοράσει τα πάντα, έχω 250 εκατομμύρια στην άκρη και θέλω να μπαίνω σε public lobby, να κάνω φίλους ή να κάνω PvP οτιδήποτε, χωρίς να χρειάζεται να grindάρω πλέον. Δεν μπορώ να παίξω ρε φίλε, με όλα αυτά τα God Mode Glitch. Αν ξεκινάς τώρα το GTA Online, φίλε μου, δεν έχει νόημα να πληρώσεις κανονικά λεφτά ή να γκραϊντάρεις 3 μήνες για να αποκτήσεις τα πιο γαμάτα όπλα και οχήματα, επειδή μετά θα βρεθείς σε ένα lobby γεμάτο από God Mode Glitchers που δεν σε αφήνουν να ευχαριστηθείς το παιχνίδι. Οπότε τζάμπα, κόπος και χρήμα. Να, κοίτα εδώ τώρα, 2 άτομα μέσα στο αυτοκίνητο, τους έχω ρίξει τόσες σφαίρες και δεν πέφτει καθόλου το health. Κανονικά τους είχα σκοτώσει, γιατί έχω και MK2 όπλα, αλλά είναι προφανώς ότι η Rockstar δεν δίνει πόρους για να αντιμετωπίσει τα glitch. Και αυτό θα γίνει και στο καινούργιο online όταν θα βγει αργά ή γρήγορα. Όλοι θα γκλιτσάρουν. Το χειρότερο από όλα αυτά όμως είναι ότι η Rockstar και οι κακοπληρωμένοι developer δεν μπορούν να σκεφτούν κάποια καλή ιδέα για καινούργια mission. Δεν παρουσίασα κάτι καινούριο για το καινούργιο παιχνίδι, να περιμένουμε δηλαδή, και είναι ο λόγος που προτείνω να σταματήσεις να grindάρεις αυτό το παιχνίδι και αν θες να το παίζεις να κάνεις μόνο χαβαλέ με φίλους. Αν δεν το έχεις και σκέφτεσαι να το αγοράσεις, όχι, μην το πάρεις, δεν αξίζει. Μην κάνεις το λάθος. Και αυτό το DLC πραγματικά δεν το χρειαζόμασταν. Έκανε κακό στην εταιρεία που μας έχει δώσει το καλύτερο παιχνίδι όλων των εποχών μέχρι τώρα, αλλά έκανε κακό και σε εμάς που το αγαπάμε και περιμέναμε αλλαγές προς το καλύτερο. Ίσως έπρεπε να αφήσει το GTA Online όπως το Red Dead, το οποίο δεν έχει καινούριο content εδώ και 5 χρόνια, αλλά και πάλι γουστάρεις να μπεις να παίξεις το παιχνιδάκι χωρίς να περιμένεις κάτι περισσότερο. Έτσι έπρεπε να έχει γίνει και με το GTA. Θα έπρεπε να το έχουν αφήσει έτσι όπως είναι, μην βάλουν τίποτα άλλο, εφόσον δεν πάνε να σκεφτούν κάτι καλύτερο. Στο GTA θεωρώ αποτυχημένα όλα τα τελευταία update, από το Bail Office και μετά, λόγω payout. Εντάξει, με το Bail Office μου άρεσαν τα mission, στο Garment Factory ήταν έτσι και έτσι, αλλά μας έβαλε αυτό ότι πρέπει να περιμένεις μια εβδομάδα για να κάνεις το καλό, ας πούμε, το file. Το Oscar Guzman ήταν το χειρότερο όλων. Εδώ ήθελα να καταλήξω. Επειδή δεν έχει ωραία mission, ρε φίλε. Έχει drones και ψάξιμο κάτω από τη θάλασσα που είναι τα χειρότερά μου. Και αυτά δεν τα θεωρώ GTA, ρε παιδί μου, content. Δεν θέλω να παίξω GTA και να ψάχνω κάτω από τη θάλασσα ή να οδηγάω drone. Άμα τα γούσταρα αυτά, γούσταρα τα hacks, θα έπαιζα Watch Dogs. Οπότε ήταν μούφα τα prep που είναι στο ίδιο στυλ. Πήγαινε κλέψε αυτό, γύρινα το πίσω, αλλά οκ, το άντεξα. Αυτό που δεν άντεξα ήταν το mission με τον drone, χαλάει πάρα πολύ εύκολα. Και προτείνω να μην αγοράσει κανείς Art Studio και να μην κάνει το Course Heist. Για να δούνε στα data που μαζεύουν ότι ο κόσμος δεν τα γουστάρει αυτά και να μην τα ξαναβάλουν στο παιχνίδι. Και γενικά παραδείγματος το παιχνίδι, 1 με 2 μήνες, πηγαίνετε για μπάνιο, δείτε μπάλα, βρείτε γκόμενες και από Σεπτέμβρη βλέπουμε. Αυτά είναι η γνώμη μου και όπως έχει πει και ο σύγχρονος φιλόσοφος, οι γνώμες είναι σαν δίσκο τρυπίδες. Ο καθένας έχει και από μία.